Καταρχάς, πανεπιστημιακή αστυνομία για να μην μασάμε τα λόγια μας. Δεν πέτυχε αυτό το εγχείρημα. Εμείς δεν έχουμε πρόβλημα ως κυβέρνηση να παραδεχόμαστε τις αστοχίες μας. Η πανεπιστημιακή αστυνομία, έτσι όπως είχε σχεδιαστεί, δεν ήταν σωστό να εφαρμοστεί και γι' αυτό και δεν είναι ότι οι άνθρωποι αυτοί πήγαν χαμένοι. Ίσα-ίσα έχουν πάει σε πολλές άλλες σημαντικές υπηρεσίες, πολλές εκ των οποίων σχετίζονται με την αντιμετώπιση βίας στα πανεπιστήμια. Γιατί έγινε αυτό, κύριε Κακούση, κυρία Λιβαθινού? Γιατί όπως φαίνεται εκ του αποτελέσματος, επειδή τα προβλήματα στα πανεπιστήμια είναι σημειακά, υπάρχουν συγκεκριμένα τμήματα, συγκεκριμένα πανεπιστήμια, δεν είναι συνολικό το πρόβλημα. Η βαριά εγκληματικότητα, αυτοί οι εγκληματίες είναι κυρίως στα μεγάλα ιδρύματα Αθήνας και Θεσσαλονίκης και σε κάποια άλλα κυρίως πολυτεχνικά ιδρύματα. Κάποιοι είναι φοιτητές, κάποιοι δεν είναι φοιτητές. Άρα η δράση τους θα πρέπει να αντιμετωπίζεται και αντιμετωπίζεται από την κανονική αστυνομία. Από αυτούς οι οποίοι αντιμετωπίζουν το οργανωμένο έγκλημα. Έτσι. Άρα η πανεπιστημιακή αστυνομία εκρίθη εκ των υστέρων ότι δεν θα αντιμετώπιζε το πρόβλημα και επειδή δεν είμαστε δογματικοί, προτιμήσαμε να προσαρμόσουμε την πολιτική μας, παραδεχόμενοι ότι στην πρώτη τετραετία ο σχεδιασμός αυτός έπρεπε να γίνει διαφορετικά και αξιοποιήθηκαν οι άνθρωποι αυτοί. Viva! Viva! Viva!